Έφυγαν λοιπόν οι αθλητές. Πάει καλά στο 5. Η ομάδα από τις Σέρρες κάνει καλή αλλαγή. Εδώ είναι το κρίσιμο σημείο για τις ομάδες. Ανεβαίνει και η ομάδα του ΟΦΚΑ Οδυσσέας. Τώρα τελικά την σκητάλη παίρνει ο Γούσου Αρκαδίας. Να λοιπόν, πολύ δυνατές οι αλλαγές. Στο τέλος θα είναι η ομάδα που θα κερδίσει σε αυτή τη σειρά. Να λοιπόν. Να λοιπόν η ομάδα του Γούσου Αρκαδίας που τερματίζει σε 43-62. Έχοντας για τελευταία αλλαγή τον Κωνσταντίνο Αγγελακόπουλο. Πολύ καλές οι αλλαγές μεταξύ Λιμπερόπουλου και Αγγελακόπουλου. Έφεραν τον Γούσο Αρκαδία στην πρώτη θέση. Να λοιπόν εδώ και ο πανηγυρισμός. Να πούμε εμείς ότι έτρεξαν ο Δημήτρης Μιτζήθρας, ο Γιάννης Μουστακόπουλος, ο Χρήστος Λιμπερόπουλος και ο Κωνσταντίνος Αγγελακόπουλος. Αυτοί είναι οι 4 του Γούσου Αρκαδίας που χάρισαν την ομάδα την πρώτη θέση σε αυτή την δεύτερη σειρά με 43-62. Ξανά εδώ οι αλλαγές. Βλέπετε ότι σχεδόν όλες οι ομάδες λίγο ξεχώριζαν κάποιες, όμως εδώ πέρα η τελευταία αλλαγή ήταν πολύ καλή και έφερε την ομάδα, εδώ βλέπετε, την ομάδα του Γούσου Αρκαδίας να πηγαίνει για την πρώτη θέση, να παίρνει τη νίκη, άνετα κιόλας. Του με έδωσε ωραία.